Καλησπέρα σας αδελφοί μου από την Πτολεμαΐδα. Θα θέλαμε να κάνουμε ένα βίντεο για να σχολιάσουμε κάποια εκκλησιαστική επικαιρότητα και όσον αφορά τα θέματα της αποτύχησης και ιδιαιτέρως το θέμα που αφορά το Μητροπολίτη τον Τυχικό από την Κύπρο, και θα είναι ο τίτλος αυτού του βίντεο «Ο λιγόπιστος ο Τυχικός». Με μεγάλη μας απογοήτευση και στεναχώρια ακούσαμε από τον Τυχικό να αρνείται την ομολογία πίστεως, να αρνείται δηλαδή αυτά τα οποία πριν από λίγο καιρό πρέσβευε, τα οποία πριν από λίγο καιρό ο ίδιος κήρυτε. Αρνήθηκε την ομολογία πίστεως, έχασε το στεφάνι της χάριτος. Κάνουμε τώρα ένα έλεγχο με ταπείνωση, με αγάπη. Όλοι έχουμε, ξέρετε ότι όλοι κρινόμαστε, και εγώ κρίνομαι, όλοι έχουμε λογοκρισία του λόγου, κανένας δεν γλιτώνει. Οπότε δυστυχώς με όμορφο τρόπο, με αγάπη και με ταπείνωση και με πόνο ψυχής, θα θέλαμε να τον συμβουλέψουμε, να τον ελέγξουμε με όμορφο τρόπο κατά το αποστολικό χωρίο του Αποστόλου Παύλου. Έλεξον, επιτίμησον, παρακάλεσον, επάσιμα, ακροθυμία και διδαχή. Έστεγαρ και αρρώσοτε τη Αιγινού διδασκαλία σου κανέξοδε, και κατά τη επιθυμία τη ιδιή δι' αυτή επισόρευση διδασκάλου κινηθώ την ακοή. Δηλαδή να ελέγξουμε, να επιτιμούμε και να παρακαλέσουμε, δηλαδή, γιατί θα έρθει καιρός που οι άνθρωποι δεν θα δέχονται την υγιή διδασκαλία και θα προσπαθούν να βρουν διδασκάλους να τους χαϊδεύουν τα αυτιά. Αρνήθηκε λοιπόν την αποτύχηση. Μετά, όποια λάθη έχει αποτύχηση, όλοι οι ανθρώπινοι οργανισμοί έχουν λάθη, κανείς δεν κάνει λάθη, και εμείς στην αποτύχηση έχουμε τα λάθη μας, έχουμε και εμείς τις παρεξηγήσεις μας. Άλλωστε όλη αυτή η διχόνοια που υπάρχει καμιά φορά και στην αποτύχηση, δεν είναι μόνο στην αποτύχηση, είναι και στο νέο ημερολόγιο και στο παλιό ημερολόγιο, παντού υπάρχει διχόνοια. Είναι εθνικό σπορ αυτό, είναι εθνικό γονίδιο, το γονίδιο της διχόνοιας. Γνωρίζετε όλοι το ανέκδοτο που έλεγε και ο Χριστόδουλος, να ψοφήσει η κατσίκα του διπλανού μου. Έτσι έχουμε δυστυχώς τη διχόνοια εμείς οι Έλληνες, σε μεγαλύτερο βαθμό τους άλλους λαούς, και συμβαίνει αυτά. Φανταστείτε ότι από αρχαιοτάτων χρόνων, όταν υπήρχε ο θεσμός των πόλεων κρατών, κράτησε 27 χρόνια ένας εμφύλιος πόλεμος μεταξύ Αθήνας και Σπάρτης. Και την εποχή μετά την Αλεξανδρινή περίοδο, την ελληνιστική περίοδο, με τα 4 μεγάλα βασίλεια, τους απογόνους που άφησε ο Μέγας Αλέξανδρος, τους Πτολεμαίους, τους Έλευκους, τους Αντίγονους και τους Αντίοχους. Γινόντουσαν μεταξύ των εμφύλιοι πόλεμοι, και στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, και εκεί πάντοτε υπήρχε διχόνοια μεταξύ τους, με τους Ολυκίνιος, με το Μαξιμιλιανός Μαξέντιος, με το Μέγα Κωνσταντίνο. Υπήρχαν αυτές οι εμφυλοί πολέμοι, προστριβές για το ποιος θα κυριαρχήσει. Δυστυχώς το έχουμε αυτό. Γι' αυτό και η ευχή λέει: Κύριε και Δέσποτα της πνεύμα αργίας, λέει, περιεργίας, φιλαργίας και αργολογίας, μηδές πνεύμα δεν σοφροσύνης, την πνευμοφροσύνης και αγάπης, δώρισε με του Σοδούλου. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δώρισε με το ράντα, εμά πτέσμα και μη κακρίνει τον αδελφό μου. Το πνεύμα, λέει, αργίας, φιλαρχίας και αργολογίας μη δώσει. Δηλαδή αργίας και φιλαρχίας, δηλαδή να θέλουμε να αγαπάμε την αρχηγία. Δυστυχώς αυτό το ελάττωμα το έχουμε ιδιαιτέρως εμείς οι Έλληνες περισσότερο από τους άλλους λαούς. Οπότε λοιπόν, με όποια λάθη έχει αποτύχηση, άλλο τα λάθη των προσώπων της αποτύχησης, και άλλο η αποτύχηση ως ένας ιερός σκοπός, ιερός σωτήριος σκοπός, έτσι που είναι, να σε προστατεύσει από την αίρεση. Έτσι λοιπόν επανερχόμαστε λοιπόν, έχασε τη χάρη αμέσως ο Τυχικός. Είδατε ότι τον τιμώρησε και η χάρη του Θεού, τον εγκατέλειψε ο Θεός κατά κάποιο τρόπο και αρρώστησε, πήγε στο νοσοκομείο, εξασθένησε το πνεύμα του, εξασθένησε και το σώμα του. Βλέπετε, δεν το λέω αυτό από χερεκακία, αλλά από λύπη μου το λέω, ότι δυστυχώς είναι τα λεγόμενα ψυχοσωματικά αυτά. Ο άνθρωπος είναι ψυχή και σώμα. Εγκατάλειψη Θεού, αρνήθηκε
την ομολογία, τον εγκατέλειψε χάρη του Θεού και τώρα δυστυχώς, παρόλο που τον γνωρίζετε ότι καθαιρέθηκε 2 φορές και από την εκκλησία εντός εισαγωγικών πάντοτε, έτσι, όταν μιλάμε, της Κύπρου, από την αίρεση αυτών των ψευδεπισκόπων, τη σύνοδο δηλαδή της Κύπρου, καθαιρέθηκε και στην έφεση που έκανε ο Τυχικός μετά από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, έτσι, καθαιρέθηκε και από εκεί, οπότε καταδικάστηκε, δηλαδή τον συνέτριψαν. Οπότε τώρα θα τον αναγκάσουν να, πιθανόν από την εντός εισαγωγικών πάντα εκκλησία της Κύπρου, να αποδεχτεί τη σύνοδο της CIA, την σύνοδο των Αμερικάνων, εννοώ τη σύνοδο του Κολυμπαρίου που ξέρετε όλοι, έτσι. Μόνο ότι γνωρίζετε ότι ξεκίνησαν οι διεργασίες της συνόδου, έτσι, 26 Έκτου 2016, έτσι. Όλα αυτά τα 3 εξάρια είναι όντως τυχαία, έτσι, μην νομίζετε ότι φυσικά παίζουν κάποιο ρόλο όλα. Δυστυχώς θα τον αναγκάσουν λοιπόν να δεχτεί αυτή την σύνοδο, την ηλιστρική της CIA των Αμερικανών, έτσι, του Κολυμπαρίου, τις αποφάσεις τις αιρετικές, να αποδεχτεί την παναίρεση του οικουμενισμού. Δυστυχώς, αδερφοί μου, αυτά παθαίνει κάποιος όταν θα πούμε κάποια πράγματα από το Χρυσόστομο, πάντα από το Χρυσόστομο, να ξέρετε ότι ό,τι σας λέω είναι από τον Άγιο, είναι το Χρυσόστομο, δεν είναι τίποτα δικό μου. Δυστυχώς αυτά παθαίνει κάποιος όταν εκπέσει της πίστεως. Λέει, εάν της εκπέσει της πίστεως, ουδαμού ίσταται, αλλά άλλον άλλη λύχεται έως αν καταποντιστεί. Δηλαδή, αν κάποιος εκπέσει από την πίστη, την ορθή πίστη, που είναι η αποτύχηση τώρα, αυτή τη στιγμή η μόνη οδός σωτηρίας είναι η αποτύχηση, δεν σώζει τίποτα άλλο. Αν χάσει, λέει, την πίστη του, ουδαμού ίσταται, πουθενά, λέει, δεν μπορεί να στηριχτεί, αλλά αν άλλη λύχεται έως αν καταποντιστεί. Δηλαδή πηγαίνει δεξιά και αριστερά να πιαστεί από κάπου μέχρι να καταποντιστεί. Δηλαδή πρέπει να βρει την πίστη του. Οι άνθρωποι έχουν χάσει την πίστη του σήμερα. Και ένα γένος Ελλήνων γενναίων έγινε ένα έθνος δειλών. Άνθρωποι φοβισμένοι. Αυτό αποδείχθηκε με την πρόσφατη ψευτοπανδημία του κορονοϊού. Έτσι, με αυτή την επιβολή των μασκών. Εμείς αντισταθήκαμε στεναρά. Μας κάνανε δικαστήρια και τι έγινε, σιγά τίποτα μας κάνανε. Τίποτα. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα πούμε κάτι πράγματα για την ολιγοπιστία, έτσι, για την πίστη, για την απιστία, για να αποφύγουμε τα λάθη κάποιων άλλων ή τα λάθη που κάνουμε και εμείς πολλές φορές, έτσι, να διορθωνόμαστε. Λέει ο Άγιος Χρυσόστομος ότι το ανθρώπινο γένος είναι υπερβολικά έτσι, άπιστο. Δυστυχώς, το ανθρώπινο γένος είναι υπερβολικά άπιστο. Δίνουν, λέει, σημασία το τι θα πει κοινή γνώμη, το τι θα πει ο κόσμος, αυτό που λένε τα πλευρά, αυτό λέει και ο Χρυσόστομος, έτσι. Έχουν εμπιστοσύνη στο λογικό, η πίστη όμως είναι υπέρλογη. Έτσι λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, λέω τώρα επικεφαλίδες για να μην σας κουράζω, κάνω ένα σύντομο βίντεο. Έτσι λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, επειδή και οι ειδωλολάτρες, οι φιλόσοφοι και αυτοί αρνήθηκαν την πίστη, γιατί πλανήθηκαν από το λογικό της σκέψεως. Καταλάβατε, δεν μπορούσαν να πιστέψουν στην Ανάσταση των νεκρών, έτσι, για παράδειγμα. Έτσι. Οπότε δυστυχώς είναι μια πλάνη, δηλαδή η ολιγοπιστία, η απιστία. Είναι γέννημα των παθών, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, της φιλιδονίας, της μορίας, δηλαδή της τρέλας, της διαστραμμένης γνώμης, της έλλειψης διακρίσεως, να μην μπορείς να διακρίνεις το καλό από το κακό. Όπως έλεγε και είχε προφητεύσει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, ότι θα έρθει η εποχή που οι άνθρωποι δεν θα μπορούν να διακρίνουν το καλό από το κακό. Τα λέω με συντομία. Είναι και το πάθος της αναισθησίας, δηλαδή των αμαρτημάτων. Δεν έχουν συναίσθηση των αμαρτημάτων που κάνουν, συναίσθηση να καταλάβουν τι φοβερά εγκλήματα κάνουν. Θα τα λέει ο Άγιος Χρυσόστομος. Είναι μια αρρώστια του λογικού, έτσι, λογικό πάντα η λογική, δυστυχώς, η οποία μας στερεί το υπερλόγο, το υπερφυσικό που είναι η πίστη μας. Και μερικοί, λέει, κατηγορούν την πίστη, αν κατηγορούν κάποιοι την πίστη επειδή πάνε με τη λογική, έτσι, την αποτύχηση, για παράδειγμα, στην συγκεκριμένη περίπτωση την αποτύχηση. Εμείς οφείλουμε να τους κατηγορήσουμε για την απιστία τους. Να τους πούμε ότι εσύ που κατηγορείς εμένα για την πίστη μου, που τήρησα ένα κανόνα της Εκκλησίας και λες ότι είμαι σχισματικός και βγαίνω εκτός Εκκλησίας, εσύ ο πλανεμένος, ο οποίος δεν έχει ορθή κρίση από αυτά που λέει ο Χρυσόστομος, έτσι, δεν τα λέω εγώ, έχεις τη μορία, τη διαστραμμένη γνώμη, έχεις την έλλειψη διακρίσεως, δεν μπορείς να διακρίνεις το καλό από το κακό και επειδή εφαρμόζω ένα κανόνα
το 15ο κανόνα της Πρωτοδευτέρας Συνόδου του Μεγάλου Φωτίου, εσύ λες ότι βγαίνω από την Εκκλησία, άρα είσαι πλανεμένος. Δεν μπορώ να σε πάρω στα σοβαρά, γι' αυτό και αρνείστε όλους τους διαλόγους. Γιατί μας φοβάστε και μας τρέμετε, γιατί είστε πλανεμένοι και ολιγόπιστοι, άπιστοι. Λοιπόν, τέλος πάντων, επανέρχομαι όμως για να μην παρεκτρέπομαι. Λοιπόν, λοιπόν, αυτοί κατηγορούν την αποτύχηση, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, κατηγορούν την πίστη μας, έτσι, συγκεκριμένη περίπτωση την αποτύχηση. Εμείς οφείλουμε να τους κατηγορήσουμε για την απιστία τους, έτσι. Είναι άπιστοι οι άνθρωποι, δυστυχώς. Αυτό που είχε πει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, τα 3 είδη της αθείας, ότι αυτός που δεν λέει κάτι, δεν διαμαρτύρεται όταν κινδυνεύει πίστη, είναι άθεος. Άθεος, είναι άπιστος. Τρίτο είδος της αθείας. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, το λέει Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης. Έτσι. Λοιπόν, είναι, λέει, γνώρισμα των πνευματικών ανώριμων ανθρώπων να παρακινούνται από τα παραδείγματα των πολλών και όχι των εναρέτων. Προσέξτε, κοιτάζουν τι κάνουν πολλοί, έτσι. Αφού το κάνουν πολλοί, εντάξει, αυτό κάνουμε κι εμείς. Δεν κοιτάζουν τι κάνουν οι ενάρετοι, τι κάνουν οι άγιοι που πάνε στη στενή και τεθλιμμένη οδός. Έτσι, μεγάλες πλάνες αυτές. Οδηγεί λοιπόν στην πλάγια συγγνώμη, της ευμάρειας και καλοπέρασης, του βολέματος, γιατί δεν έχουν πίστη, δεν έχουν, έτσι, ανδρείο φρόνημα της ψυχής, που είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει ο ιερέας. Το έχουμε πει πολλές φορές ότι ο ιερέας πρέπει να έχει 3 πράγματα: το ανδρείο φρόνημα της ψυχής, έτσι, επιμέλεια Γεωργού και κηδαιμονία πατέρα, έτσι, πνευματικού πατέρα. Κηδαιμονία ποιμένα, συγγνώμη. Λοιπόν, ο διάβολος είναι λοιπόν αυτός που τους πλανάει, ξέρετε, ο οποίος διαβάλλει τους πάντες, έτσι. Αυτός είναι ο πατέρας τους, έτσι, των απίστων που διαβάλλουν την Ορθοδοξία, που διαβάλλουν την πίστη μας, που διαβάλλουν την αποτύχηση, τη μόνη οδό σωτηρίας, που έχει σωτήριο σκοπό. Διαβάλλει την πίστη του και πιστεύουν και προσπαθεί, τι κάνει, προσπαθεί ο διάβολος, λέει, να διαβάλλει τους ανθρώπους τους πιστούς που πείθονται, έτσι, να τους διαβάλει με ψευδείς υποσχέσεις, ότι, όπως λένε τα ψέματα που λένε, ότι δεν συμβαίνει τίποτα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στην Εκκλησία, δεν υπάρχει αίρεση, δεν υπάρχει τίποτα, όλα καλά, όλα αυτά που λένε ο Βαρθολομαίος, αυτά που έχει πει, τα έχω πει και σε άλλα βίντεο, ξέρω, μην τα επαναλάβω, που λέει για τις άλλες θρησκείες, ότι είναι εδώ σωτηρίας, για το Κοράνιο, γι' αυτό, ότι είναι το ίδιο με την Αγία Γραφή, έτσι, ότι σώζονται και οι μουσουλμάνοι χωρίς να πιστέψουν στον Χριστό, αυτά που έχουμε πει, τα ξέρετε, έτσι. Καταδικάζει τους ήρωες του 21, καταδικάζει, είναι αγιομάχος, πολεμάει τους Αγίους, είναι τέκνα του αρχικά κόφεως, αυτά κτλ. Όλα αυτά που έχουν κάνει όλοι αυτοί που έχουν κοινωνία με αυτόν τον Πατριάρχη, εντός εισαγωγικών πάντα τον Πατριάρχη, όταν τέτοιο. Λοιπόν, προσπαθώ όταν τα λέω να κρατιέμαι ήρεμος, γιατί εκνευρίζομαι. Λοιπόν, και τους απομακρύνουν από τη χάρη του Θεού. Αυτό κάνει ο διάβολος. Να τους απομακρύνει από τη Θεού, να βάλει τους διαβολάνθρωπους, τους δικούς τους, έτσι, να τους απομακρύνει από τη χάρη του Θεού. Όπως κάνει και ο Μητροπολίτης ο Ειρηναίος, ο Μητροπολίτης Φλωρίνης, Πρεσπών και Ορδέας, ο οποίος λέει: πάρτε την κάρτα του πολίτη, δεν υπάρχει τίποτα, πάρτε τον προσωπικό αριθμό, δεν είναι τίποτα, δεν είναι θέμα πνευματικό. Είναι ο άνθρωπος αλλού για αλλού, άσχετος, δεν ξέρει θεολογία, γι' αυτό και αρνείται το διάλογο. Ό,τι και να. Όσες φορές εγώ σκέφτομαι να πάω και στη Μητρόπολη, τον προκαλέσω εκεί δημόσια μπροστά σε κάμερα το ένα το άλλο, και ίσως και να το κάνω αυτό, γιατί εμείς οι κριτικοί είμαστε και λίγο κουζουλοί. Δεν καταλαβαίνουμε, δεν χαμπαριάζουμε. Λοιπόν, αλλά οι άνθρωποι φοβούνται, τι να πούνε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και δεν τους αφήνει μετά, προσέξτε, αφού τους έχει πλανήσει ο διάβολος, ο Χρυσόστομος, δεν τους αφήνει να επιστρέψουν. Προσέξτε, να είναι μόνιμα εκεί στην πλάνη. Εκεί, κάτσε, εκεί καλά είσαι. Εκεί στην ενορία, στον παπά σου, να πας εκεί στο, πώς το λένε, αυτόν τον άλλο πλανεμένο, αυτόν τον Αρχιμανδρίτη, που ήθελε να γίνει και επίσκοπος στη Φλόρινα, στη Μητρόπολη Φλωρίνης, Πρεσπών και Ορδέας, αυτός ο Αυγουστίνος, πώς είπα τώρα το όνομά του, Αυξονίδης, ναι, Αυξονίδης, το θυμήθηκα. Λοιπόν, αυτός ο πλανεμένος εκεί πέρα που έλεγε μέχρι και. Ξέχασα να το πω αυτό σε ένα βίντεο που έκανα λίγες μέρες και το κατεβάσανε. Ξέχασα να πω ότι. Τι έκανε, ότι είπε, γιατί μου στείλανε την ομιλία του κάποια άλλα άτομα, τη στείλανε, ότι είπε τον Σμύρνης, τον Χρυσόστομο Σμύρνης, τον είπε και καλά ότι είναι μάρτυρας της Εκκλησίας. Ενώ ήταν μασόνος αυτός, έτσι. Παιδιά, μασόνος, καραμπινάτος, έτσι. Και εντάξει, δεν ήταν μάρτυρα της Εκκλησίας, ήταν έθνομάρτυρας. Εντάξει, δεχόμαστε ότι ήταν μαρτύρησε, εθνομάρτυρας, ναι, αλλά όχι μάρτυρας της Εκκλησίας, και μάλιστα παραπονιόντουσαν και οι μασόνοι που δεν το κατατάξανε, δεν το κατατάξανε Άγιο, δεν ξέρω τι κάνανε τελικά, και λέγανε: ας έχουμε κι εμείς ένα μασόνο Άγιο. Έτσι λέγανε.
Τέλος πάντων, λοιπόν, να σε επιστρέψουμε λοιπόν. Λοιπόν, δεν τους αφήνει ο διάβολος ένα λεπτάκι να επιστρέψουν. Δεν τους αφήνει να επιστρέψουν και δυστυχώς όπως έκανε και με τους πρωτοπλάστους. Έτσι έκανε, παιδιά. Έτσι έκανε και με τους πρωτοπλάστους. Τους έριξε στην αμαρτία, τους υποσχέθηκε ψεύτικες υποσχέσεις, έτσι είναι ο διάβολος, και μετά δεν τους άφηνε να επιστρέψουν. Δεν φταίω εγώ, η Εύα, λέει ο Αδάμ, δεν φταίω εγώ, λέει η Εύα, όφης. Άρα λοιπόν ρίχναν αλλού το φταίξιμο, δεν παραδέχτηκαν να μετανοήσουν και να ζητήσουν συγχώρεση από τον Θεό και να μην χάσουν τον παράδεισο. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν τα λέω λοιπόν, αδερφοί μου, έτσι σε συντομία, για να μην πάθουμε κι εμείς τα ίδια. Έτσι, να μην πάθουμε κι εμείς τα ίδια, μην πλανεθούμε κι εμείς. Δεν θέλει πολύ για να πλανηθεί κάποιος, να χάσει την πίστη του, να χάσει τη χάρη, έτσι, να γίνει δειλός, άνανδρος, έτσι. Ούγαρ έδωκε ο Θεός πνεύμα δειλίας, αλλά δυνάμεως και αγάπης και σοφρονισμού. Έτσι είναι η Ορθοδοξία, κύριοι. Η Ορθοδοξία είναι δύναμη. Η Ορθοδοξία είναι φως. Δεν μπορείτε το φως να το κρύψετε. Δεν μπορείτε να κρύψετε την αλήθεια. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς, αδερφοί μου, για να μην πάθουμε και εμείς το ίδιο που έπαθαν οι πρωτοπλάστοι και όλοι αυτοί οι οικουμενιστές, πατριάρχες, αρχιεπίσκοποι, απλοί επίσκοποι, αρχιμανδρίτες, κληρικοί, μοναχοί όλων των βαθμίδων, λοιπόν, να μην πάθουμε και εμείς και μην πλανηθούμε και εμείς σαν και αυτοί, διότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα σωθούν. Έτσι, γι' αυτό λοιπόν ας μείνουμε σταθεροί στην πίστη μας, ας κάνουμε υπακοή και υπομονή στο Λόγο του Θεού. Έτσι, υπακοή, να υποταχθούμε, έτσι, να υποταχθούμε στο Ευαγγέλιο, αυτό θέλει ο Θεός, και να μην δυσπιστούμε, να μην ολιγοπιστούμε και να μην απιστούμε σε αυτά που λέει ο Θεός, αλλά να υποτασσόμαστε σε αυτά που λέει ο Θεός. Τέλος, θέλω να πω έτσι ότι η ολιγοπιστία, η δυσπιστία, η απιστία, όλα αυτά είναι μεγάλες αμαρτίες. Και θα φέρω παράδειγμα του Μωυσή, έτσι. Ο Μωυσής, ότι αυτός που έκανε τόσα θαύματα, σημεία και τέρατα, αυτός που διέρεσε την ερυθρά θάλασσα, έτσι, φοβερό θαύμα, διαιρέσει τη θάλασσα, απίστευτο, πρωτάκουστο, το μάνα εξ ουρανού, τα ορτίκια, έτσι, να προσευχεί τα ορτίκια, φέρνει ένας μήνος ορτίκια, ξέρω εγώ, την εφέλεια από πάνω τους προστατεύει, ξέρω εγώ, με την προσευχή του, τόσα θαύματα, προστατεύει τους Ισραηλίτες από τον καύσωνα της Αιγύπτου, της ερήμου, γενικά τους προστατέψει από τον Φαραώ, ο οποίος τους κυνηγήσε να τους φέρει πίσω. Όλα αυτά λοιπόν τα θαύματα που έκανε, αλλά δυστυχώς επειδή τόλμησε, λέει ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος, προσέξτε, τόλμησε με τη λογική να βάλει μία εντολή που δώσε ο Θεός. Δώσε μία εντολή ο Θεός, ξέρετε, να πάει στο βράχο και να χτυπήσει με το ραβδί του και να βγει νερό. Τότε που διψούσαν στην έρημο. Λοιπόν, και επειδή μία μόνο εντολή του Θεού δεν υποτάχθηκε στη θεία δύναμη, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, προσέξτε, σε μία μόνο εντολή τιμωρήθηκε. Και ποια ήταν η τιμωρία του, ξέρετε όλοι, ότι ο Θεός του είπε ότι δεν θα μπει, ας το πούμε, στη γη της Επαγγελίας, έτσι. Δεν θα μπει στη γη της Επαγγελίας, δεν θα τη δεις. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, ναι, κάτι τέτοιο πάνω κάτω, για αυτό που έκανες, έτσι, και πραγματικά δεν μπήκε ο Μωυσής στη γη της Επαγγελίας. Είχε πει και ένα άλλο λόγο ερμηνεύοντας ο Χρυσόστομος σε αυτό το χωρίο, ότι έγινε και για ένα άλλο λόγο αυτό, για να μην δοξάζεται ο Μωυσής που τους έφερε στη γη της Επαγγελίας και όχι ο Θεός. Γι' αυτό το λόγο επέτρεψε ο Θεός να μην έρθει ο Μωυσής στη γη της Επαγγελίας, γιατί θα είχαν μεγαλύτερη δόξα στο Μωυσή παρά στο Θεό. Έτσι, οπότε υπάρχει και ένας άλλος λόγος πνευματικός και πιο σημαντικός. Γι' αυτό λοιπόν τιμωρήθηκε λοιπόν και έτσι, με αυτόν τον τρόπο ο Μωυσής, επειδή δεν πίστεψε και επειδή του είπε ο Θεός, δεν με πίστεψες και δεν με δόξασες, προσέξτε, δεν με δόξασες έμπροσθεν των ανθρώπων, ξέρεις, μπροστά στην αγωγή των Εβραίων, έτσι, των Ισραηλιτών, γι' αυτό το λόγο, ας το πούμε, τον τιμώρησε. Λοιπόν, τώρα τι σημαίνει, λέει, δεν με δόξασες, προσέξτε,
Δηλαδή δεν πίστεψε ότι είμαι παντοδύναμος, ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Μπορώ να κάνω τα πάντα, ό,τι θέλω. Εγώ είμαι ο δημιουργός και πλάστης. Λοιπόν, εφόσον λοιπόν δεν πίστεψες και δεν με δόξασες ότι είμαι παντοδύναμος και να πιστέψεις την παντοδυναμία μου, γι' αυτό το λόγο λοιπόν τον τιμώρησα. Αυτά τα λίγα θέλω να πω. Γι' αυτό λοιπόν αφήνω είναι μεγάλη αμαρτία λοιπόν η ολιγοπιστία, μεγάλη αμαρτία η δυσπιστία, η απιστία, η αθεία, μεγάλη αμαρτίες. Κολλάζονται αυτοί οι άνθρωποι. Η δειλία είναι μεγάλη αμαρτία, το λέει η Αποκάλυψη. Τη δε δειλής και απίστης και λιμένης, ο εστί ο θάνατος, ο δεύτερος τη λίμνη και ομένη. Αποκάλυψη το λέει. Γι' αυτό λοιπόν κλείνοντας, θέλω να δώσω ένα μήνυμα στον αδελφό, στον πρώην Μητροπολίτη του Τυχικό, επειδή και αυτός είναι τώρα σε μια δύσκολη κατάσταση, τον καταλαβαίνω, γιατί το να πέφτει σε αμαρτία είναι ανθρώπινο πράγμα, το πίπτη είναι ανθρώπινο, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, συγγνώμη, ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, συγγνώμη, μπέρδεψα τώρα, το πίπτη είναι ανθρώπινο, το εμένει σατανικό. Δηλαδή το να πέσει στην ολιγοπιστία είναι ανθρώπινο, αλλά το να μείνεις όμως στην ολιγοπιστία και στην απιστία και στην προδοσία είναι σατανικό. Εύχομαι ο Θεός να του δώσει φώτιση, να του δώσει μετάνοια, να επανέλθει, γιατί και εγώ το κάνω αυτό το λάθος, έτσι, της επιστροφής. Είδα μετά την κοροϊδία που μου κάνανε και όλη την υποκρισία και το ψέμα και επανήλθα το 20 πάλι με δεύτερη και οριστική και αμετάκλητη απόφαση αποτύχησης, πρώτα το 2017. Τέλος, να του δώσω δύο συμβουλές. Πρώτον, να αλλάξει πνευματικό και γρήγορα. Δεν είναι αυτός καλό πνευματικός που έχει, να φύγει γρήγορα. Και καλή προσεύχομαι να του δώσει ο Θεός φώτιση και μετάνοια και να επιστρέψει γρήγορα. Εγώ ελπίζω ότι και πιστεύω ότι θα επιστρέψει. Και να σας πω και κάτι έτσι, για μας τους αποτυχισμένους, με όποια λάθη έχουμε, με όποιες ελλείψεις, με όποια ελαττώματα, η αποτύχηση είναι η μόνη οδός σωτηρίας. Τελείως. Δηλαδή, και τι να πω τώρα, η αποτύχηση είναι ένα γλέντι, ένα πνευματικό γλέντι. Εγώ χαίρομαι την αποτύχηση, χαίρομαι την ιεροσύνη μου, τα χαίρομαι αυτά. Έστω και αν λένε αυτοί ότι τον έχουμε καθαρέσει, δεν έχουμε καμία καθαίρεση, ούτε κι εγώ ούτε το πίμνιο το οποίο με ακολουθεί, και ο κόσμος με καλάει σε πολλές πόλεις και πηγαίνω και λειτουργώ, και όχι μόνο για λειτουργίες αλλά και για εξορκισμούς. Εξορκισμούς, ναι, γιατί εγώ ο οποίος δεν έχω προδώσει την Ορθοδοξία, ο Θεός για κάποιο λόγο που ο Θεός ξέρει, γιατί βλέπει τον αγώνα μου, τα πάντα τα γνωρίζει ο Θεός και στέκεται δίπλα σε αυτούς που αγωνίζονται με σθένος, τους γενναίους αθλητές, τους γενναίους στρατιώτες, σε αυτούς τρέχει για βοήθεια, έτσι το λέει ο Αγίος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, να υπηρετήσει το μέρος το οποίο καταπονείται, εμάς δηλαδή που διωκόμαστε, μας έχουν στερήσει μισθούς, ενορίες, τα πάντα, ξέρω εγώ, και διωκόμαστε παντού όπου και να μας πηγαίνουμε. Γι' αυτό το λόγο έτσι έχουμε κι εμείς μια παρησία στο Θεό και με τη χάρη του Θεού μπορεί να ακουστεί αυτό λίγο έτσι αλαζονικό, αλλά μας καλάνε πολλοί κόσμος σε διάφορα μέρη για να πάμε να διαβάσουμε εξορκισμούς και να βοηθήσουμε ανθρώπους που έχουν άρρωστους ανθρώπους με ακάθετα πνεύματα ή μαγείες. Έτσι. Ορθοδοξία ή θάνατος λοιπόν. Ορθοδοξία ή θάνατος. Τελείωσε. Ορθοδοξία. Καλύτερα θάνατος παρά ατίμωση. Καλύτερο θάνατος παρά να κολλαστείς. Καλύτερα. Γιατί πεθάνεις ορθόδοξος, θα πας στον παράδεισο. Εγώ είμαι σίγουρος θα νικήσουμε. Είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα και το πιστεύω αυτό ακράδαντα και θα το δείτε αυτό το πράγμα και θα μου το θυμάστε. Κλείνω λοιπόν, αγαπητοί μου αδερφοί μου, αυτό το βίντεο και επαναλαμβάνω αυτά που λέω κάθε φορά. Να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που ακούσατε άλλο ένα βίντεο από το κανάλι μας. Αν νομίζετε ότι ωφελείστε από το κανάλι μας, έρχονται και άλλα βίντεο αποκαλυπτικά. Θα ελέγξουμε και άλλους και Μητροπολίτες και τα λοιπά και διάφορους άλλους, ξέρω εγώ. Και θα βάλουμε και κάποιες άλλες αποκαλύψεις που είναι σε θέματα που δεν τα ξέρετε πνευματικά. Σας ετοιμάζουμε το Σαββατοκύριακο ένα τρομερό βίντεο, ειλικρινά σας το λέω. Και εγώ πρώτη φορά διαπίστωσα τέτοια μεγάλη αποκάλυψη. Θα το δείτε το Σαββατοκύριακο, ένα πολύ δυνατό βίντεο, το οποίο θα το επιμεληθεί και ο σκηνοθέτη μας, έτσι, ο Μανώλης Πτουράκλειο, ένα καλό παιδί το οποίο έχω βάλει διαχειριστής, έτσι, έχει όρεξη και με συμβουλεύεται, τον συμβουλεύομαι, ο ένας βοηθάει τον άλλο.
Λοιπόν, κλείνω λοιπόν. Να σας ευχαριστήσω που είδατε και αυτό το βίντεο, που μας ακούσατε. Αν ωφελείστε από το κανάλι μας, από αυτές τις ομιλίες που κάνουμε, κάντε μία εγγραφή, βεβαιωθείτε ότι είστε εγγραμμένοι, κάντε μια κοινοποίηση στο βίντεο, πατήστε ένα like και το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις επόμενες ομιλίες που θα κάνουμε. Να είστε καλά, ο Θεός μαζί σας. Σας ευχαριστώ. Καλό σας απόγευμα.